ο Μητάκης. Κατά παύλα 16. Και σήμερα παίζουμε Rivals Challenge 1v1. Και όπως βλέπετε ναι, το level μου είναι χαμηλό. Τι είναι αυτό? Ναι, πάμε 1v1. Εμένα. Γεια σου εμένα. Ναι. Πηγαίνεις εδώ κάτω. Full profile. Και ναι. Περιμένεις να φορτώσει λίγο. Ναι, φόρτωσε. Και ναι. Βλέπεις εδώ Communities. Εδώ πηγαίνετε σε αυτό που λέει Mitak Games. Και σας παρακαλώ, επειδή είναι το δικό μου community, κάντε το... ναι. Κάντε το join. Ευχαριστώ. Πίσω στο βίντεο. Τέλος πάντων. Πηγαίνει με το spear, το άκουσα αυτό. Είναι από πίσω μου τώρα, το νιώθω. Είναι από πίσω μου, το ήξερα. Όχι! Κάνω τον εαυτό μου. Τέλεια. Έρχεται με το σόρτι ο μπρο. Ο τύπος έρχεται με το σόρτι. Έρχεται με το σόρτι. Ναι ρε! Ναι! Οκ. Δεν. Όχι! Είμαι χάλια. Ακόμη και ο 2 level νουμπάκος αρχεί να είναι, μπορεί να με νικήσει. Είναι εδώ. Ναι! Πάρ' το. Θα πάρω με το αυτό. Το freeze ray. Όχι, τι κάνω? Όχι! Γιατί δεν πατήθηκε? Γιατί μου το κάνεις αυτό παιχνίδι? Είναι γενέστατο και είναι το σκορ 3-2. Το χειρότερο σκορ. Ναι! Επιτέλους. Πάρ' το. Σαν χαρτί έπεσες κάτω. Αν και εγώ σε έκανα να φαίνεσαι σαν χάρτη. Ξέρεις κάτι, μπορώ να πάω με την κατάνα και να πεκρώσω τη σφαίρα, τις σφαίρες βασικά, από το σόρτι. Τι μαγικό πράγμα είναι το σπίρτο. Γιατί? Πάντως κάνει jump το σπίρ. Δεν πειράζει, πάω κατάνα. Sniper, Dodgers, κατάνα, Freezer. Ακόμη ρε. Ναι, έλα. Έλα εδώ νουμπά. Level 0 είμαι. Βασικά ούτε η αρχάρι δεν είναι level 0. Όχι! Το ξέχασα ότι το shorty ρίχνει. Δεν πειράζει. Ξέρεις κάτι? Play again.
τέτοιο φοβάμαι. Α. Ένα λεπτό, ναι. Και όπως είδατε, απέτυχα στο πρώτο. Αλλά σε αυτό ελπίζω να μην αποτύχω. Όσο να σκέφτομαι. Ο 30 level από PlayStation, γιατί δεν γίνεται άλλο. Ναι, φτάνει στο δικό μου. Μπορώ να το περάσω μέσα. Dodgers. Knife, θα πάω και freezer. Τι παίζει να έχει αυτός ο τυπάς. Είναι νουμπάκι. Το πέτυχα headshot. Οκ. Ξέρεις κάτι, λέω να τον περάσω μέσα από το νερό. Αυτό δεν ξέρω αν είναι νερό. Fake νερό. Ο πυρηνός short με rifle αυτό το rifle. Ναι, headshot. Έφυγε μου snipe. Ναι, και εδώ. Αυτός θα έχει πάθει rage. Αυτός θα είναι σε φάση. Αυτός χακάρει. Θα πούμε αλήθεια, δεν χακάρω. Πίσω. Όχι. Λάχος φορά. Από εκεί είναι. Νομίζω δεν βλέπω. Φούντος. Οκ, ξόδεψα το freeze rain. Ναι, το ξόδεψα. Αν ξέρεις ότι έχω ένα sniper. Θα πάω no scope. Θα πάω no scope. Γιατί νομίζω ότι θα αποτύχω. Με το handgun. Λέω τώρα νιώθω έτοιμο για κάποιο λόγο. Δεν σε πέτυχε. Ρε, ήσουν ένα hit, δεν το κατάλαβες. Ο PlayStation αν είναι νουμπάκι. Νουμπάκι. Εμένα δεν με νοιάζει. Νουμπάκι, όχι, δεν με νοιάζει. Αυτό το γύρο θα πάω με freeze. Ένα λεπτό. Όχι, ήταν από την άλλη μεριά. Αν έτσι και με νικήσει με fists. Όχι! Πώς μου κόψε τόσο πολύ damage. Επειδή βγήκα έξω. Τώρα δεν πάμε καλά. Θα πάω με τον Νάκη. Έτσι, μπράβο. Μη λες όχι στο μητάκι. Ναι. Παίρνω άβρα με την πίσω. Παίρνω άβρα. Ναι, το σνάιπερ μου νίκησε για μένα. Και αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας. Γεια. Γεια. 2,000 years later.